Πάμε να δούμε πώς κάνουμε, βάζουμε προϊόντα στο e-shop μας, στο WooCommerce e-shop μας. Πάμε να δούμε το Maku Boutique, ένα νέο e-shop που έχουμε κατασκευάσει η εταιρεία μας, και πώς μπορούμε να βάλουμε προϊόντα μέσα σε αυτό. Πάνω στο Maku Boutique πατάμε το WP admin, είναι το link που έχουμε, και εδώ πέρα βάζουμε τα credentials, το username και το password, για να κάνουμε είσοδο στο κομμάτι του shop, το backend του shop, δηλαδή το πίσω μέρος του καταστήματός μας. Τα έχω σωμένα εγώ εδώ πέρα. Λογικά, ναι, υπάρχουν σωμένα στον υπολογιστή του χρήστη. Λοιπόν, για λόγους ασφαλείας έχουμε βάλει, για να αποφύγουμε τα ρομπότ, έχουμε βάλει ένα απλό μαθηματικό προβληματάκι. Πάμε 8. Ωραία. Τώρα βρισκόμαστε στο dashboard. Από το αριστερό πανέλο που έχουμε τα sections, πάμε σε προϊόντα, όλα τα προϊόντα ή προσθήκη νέου προϊόντος. Ας πάμε σε όλα τα προϊόντα. Εδώ βλέπουμε όλα τα προϊόντα τα οποία έχουν μπει μέσα στο shop. Βλέπουμε εδώ και ένα προϊόν το οποίο δεν έχει μπει κωδικός προϊόντος. Πάμε να το φτιάξουμε. Πατάμε επεξεργασία. Ανεβάζουμε πάνω λίγο το κείμενο. Βλέπω εδώ πέρα ότι έχουν μπει keywords. Θα τα δούμε αναλυτικά αυτά σιγά σιγά. Έχει μπει το κομμάτι του SEO. Στο meta description έχει γίνει ένα λαθάκι, θα το φτιάξουμε και αυτό. Πάμε να δούμε λοιπόν συνδεδεμένα προϊόντα, ιδιότητες, αποθήκη. Βάζουμε το 0. Βλέπουμε εδώ πέρα, έχουμε βάλει αυτούς τους κωδικούς για να βλέπουμε πόσα προϊόντα έχουμε μέσα, αλλά επίσης και για να δούμε να μην γίνει κάποιο λάθος κάποια στιγμή από χρήστες. Δηλαδή θέλω να πω να αγοράσει κάποιος ένα προϊόν και να ξέρουμε ακριβώς ποιο προϊόν είναι. Νομίζω ότι είναι το 0.40, δεν είμαι σίγουρος, πάμε να το δούμε λιγάκι. Πάμε πάλι όλα τα προϊόντα. Όχι, το 0.40 ήταν, οπότε γι' αυτό δεν μας το σώσε. Πάμε πίσω. Είναι το 141. 1041. Πάλι πίσω. Εδώ, όπως βλέπετε, για να κάνουμε άνοιγμα εδώ αυτό το πανέλο, δεν έχει πει κάτι. Εδώ το θέλουμε τη σύντομη περιγραφή. Πάμε να το φτιάξουμε λίγο. Λοιπόν, κάνουμε μια παύση εδώ.